και σώσου αναθέτω ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και ήκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστρια τας αμαρτίες ημών, δέσποτα συγχώρους τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίεση τας ασθενείας ημών. Έλεκε επί του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και ήκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου και γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρθρων ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερα και άφησε μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενίκης ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς εις πονηρό. Χριστός την βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιάει, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δέχτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δέχτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δέχτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Επάκουσε σου Κύριος εν ημέρα θλίψεως, υπερασπίσε σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Σε αποστείλες η βοήθεια της Αγίου και εξιώνουν την λάβητό σου. Στη βάση της θυσίας σου, και το λοπάθωμα σου πειρατάτων. Βόησε Κύριος κατά την καρδία σου, χάσαν τη βουλή σου πληρώσε. Αγαλιασόμεθα επί του σωτηρίου σου και μόνο του Κυρίου Θεού ημών μεγαλύτερησόμεθα. Δώσε Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, είναι εγνών και έσωσε Κύριος το Χριστός αυτού. Επακούσε δε αυτού εξ ουρανού Αγίου αυτού, εν την αστεία τη σωτηρία της δεξιάς αυτού. Ούτι εν άμεση και ούτι εν ύπης, ημείς δε εν το ονόματι Κυρίου Θεού ημών επικαλεσόμεθα. Αυτοί συνεποδίστησαν και έτρεψον ημείς, δε ανέσημε και ανορθώθημε. Κύριε σώσον τον βασιλέα και επάκουσον ημών, ελίαν ημέρα επικαλεσόμεθά σε. Κύριε, την ημάμιν εμπροτίσετε ο βασιλεύς, και επί το σωτηρίο σου αγαλιάζεται σκότα. Με τη τιμία της καρδίας αυτού έδωκας, αυτό και την θέληση των χιλέων αυτού, ούτε θέλησας αυτόν. Ότι έφρασας αυτό εν ευλογής Χριστόδητος, έφηκας επί την κεφαλήν του, στέφανον εκεί του τιμίου. Ζωήν της αυτός και έφρασας το όρκος Θεήμενον, εις αιώνα αιώνων. Μεγάλη δόξα σου, και το σωτηρίο σου, δόξα και μεγαλοπαίδεια και τη φύσης επαφών. Ότι δόησα αυτό ευλογία της αιώνα αιώνων, εκπλανήσα αυτό εν χαρά μετά του προσώπου σου. Ότι ο βασιλεύς ελπίτη επικύριον εν το ελεήμνησή σου, ου μης αλευθείς. Ελετή Κύριου πάσης εχθροί σου, η δεξιά σου έβρι πάντως τους μισούντας σε. Ότι τήσεις αυτούς ως κλίμαν πυρός, εις καιρός του προσώπου σου. Κύριος ενεργεί αυτούς, συνταράξει αυτούς και καταφάγεται αυτούς πυρ. Το καρπόν αυτόν από της γης απολύς, και το σπέρμα αυτόν από ιών ανθρώπων. Ότι έκλειναν εις έκακα, διελογήσαν το βουλάς, έσου μη δίνον δεσπίνε. Ότι θύσεις αυτούς νότων ει της περιλήπης σου, ετοιμάζεις το πρόσωπον αυτών. Υψώθητη Κύριε τη δυνάμει σου, άσομεν και ψαλούμεν τας δυναστείας σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νίκαια ή και εις
Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε η λάστιχτη τες αμαρτίες ημών, δέσποτα συγχώρησον τες ανομίας ημί, Άγιε επίσκεψε και ίεση τες ασθενείας ημών, ένικη εν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νίκαια είναι εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον και άφηση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίξε ημάς από του πονηρού. Ότι ζώστε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιάει, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νύχας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και των σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο υψωτής εν το σταυρό εκουσίως, τη επωνύμω σου και η πολιτεία, τους εκτιμούς σου δόρισε Χριστέ ο Θεός, έφρανον εν τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χορηγών αυτής, κατά των πολεμίων τη συμμαχίαν έχιεν, την συνόπλων ειρήνης αήφθητων όπερων, και νίκαια είναι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και κατέσχυνται, μη παρήδης αγαθή τας ηγεσίας ημών, πανίδη τη Θεοτόκε, στήριξον ορθοδόξων πολιτείαν, σώζε ους εκέλευσας, βασιλεύειν και χορηγίαν και ουρανόθεν τη νίκη, διότι έντικες των Θεών μόνοι ευλογημένοι. Λέησον μας ο Θεός παντομέγαλος, Θεομεθάς επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δέμεθα υπέρ των ψευών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δέμεθα υπέρ του Πατρός και του Επισκόπου ημών Τιμοθέου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Παιδίμων και πνεύμος Θεός υπάρχεις και στην δόξα αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα Τί Αγία και ομοσίου και ζωοποιό και διαρρέπτω τριάδι πάντα νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψής της Θεό και επιγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Δόξα εν υψής της Θεό και επιγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Δόξα εν υψής της Θεό και επιγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Κύριε τι επιθύτησαν οι θλιποντές με. Πολλοί επανίστανται επ' εμέ, πολλοί λέγουσαν την ψυχή μου, που καείς τη σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Συ δε Κύριε αντιλήπτο μου ή, δόξα μου και υψών την κεφαλή μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξε και επίκουσέ μου εξ όρους Αγίου αυτού. Εγώ εκοιμήθην και ύπνωσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψεται μου. Ου φοβηθήσουμε από πυριάδο λαού των κύκλων συνειδηθεμένων μου. Ανάστα Κύριε σώσον με ο Θεός μου. Ότι εσύ επάταξες πάντα στους εξώνοντάς μου ματέους, οδόντας αναορτωρών συνέτριψας. Κύριε η σωτηρία και επί το λαό σου η ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπνωσα, εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψεται μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με. Ότι τα βέλη σου είναι πάγες άνδη και επεστήριξες επ' εμέ την χείρα σου. Που καείς την ίαση συν τη σαρκή μου από προσώπου της οργής σου. Που καείς την ειρήνη της σωστέης μου από προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι ανομία μου υπερήλαν την κεφαλή μου, όσοι φορτίων βαρύ ευαρύθμισαν επ' εμέ. Προσώζεσαν και εσάβεσαν οι μοροπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Και ταλαιπώρησα και κατεκάμφθη νέος τέλος, όλη την ημέρα σκυφροπάζουν πορευόμενοι. Ότι εψώοι μου επλήθησαν εμπεγμάτων, και ούκα εστινίασες εν τη σαρκή μου. Εκακώθην και εταπεινώθην έως πόδρα, οριόμουν από στεναγμού της καρδίας μου. Κι είναι εναντίον σου πάσα η επιθυμία μου, και ο σταλαγμός μου από σου καπεκρύβει. Καρδία μου εταράχθη, εγκατέλειπέ με η ισχύς μου, και το φως των οφθαλμών μου και αυτό ούκα εστιμέται μου. Φίλοι μου και η εκκλησία μου εξ εναντίας μου ήγησαν και έστησαν, και οι μιστά μου από μακρόθεν έστησαν. Και εξεδιάζονται ζητούνται στην ψυχή μου, και οι ζητούντες τα κακά μη ελάχιστας ματαιότητας και δολιότητας όλη την ημέρα με μελέτησαν. Εγώ δε ως υποφός σου πίκορ, και ως η άλλος σου κανείγον το στόμα αυτού, και γενόμενος η άνθρωπος ου κακόν και ου έκονε το στόματι αυτού έρευνος. Ότι επί σύ, Κύριε, ήλπισα, σύ
Συ εις ακούσει, Κύριε ο Θεός μου, ότι είπον μήποτε επιθαρώσιν οι εχθροί μου και εντός αρευτήν εφόντας μου επεμένα μεγαλερευνόντισαν. Ότι εγώ εσπάστηκας έτοιμος και οι αγγελών με ενώπιόν μου εστιδία παντός. Ότι την ανομία μου εγώ αναγγελώ και μεριμνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Δε εχθροί μου ζώσει και κρατέονται υπέρ εμέ, και επιθύχθησαν οι μισούντες με αντίπτωση. Οι ανταποδιδόντες μη κακά αντιέλαφαν ενδιέβαλον με επί κατεδίωκον δικαιοσύνη. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστήσατε μου. Πρόσχεση στη βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστήσατε μου. Πρόσχεση στη βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου προσέω θρίζω. Εδίψησέ σε η ψυχή μου, πως αυτός ή εις άλλης μου εκεί εδίκο και αβάτω και ανήτω. Ούτως εν το Αγίο Όπτης του είδη την δύναμή σου και την δόξα σου. Ότι κλείσον το ελαιόν σου υπερ ζωάς. Χείλη με επενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσους εν τη ζωή μου και εν το όνοματί σου αόρτας χείρας μου. Ως εξτέατος και ποιότητος εμπληστεί η ψυχή μου και χίλια αγαλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Ή εμνημόνιγόν σου επί της τροπής μου, εν της όρθρης εμελέτωνησέ, ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των περίγων σου αγαλιάσουν. Κολλήθη η ψυχή μου πίσω σου έμμουδε αντελάβει το η δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάτινες ζήτησαν την ψυχή μου, εισελεύσονται εις τα κατώτατα της γης, παραδοθήσονται εις χείρας ρομφέας, με ρίδες αλοπέκων έσονται. Ο δε βασιλεύς εφρανθήσετε επί το Θεό, επενεθήσετε πάσο ομνίον εν αυτό, ότι ερεφράγεις τον βαλαλούν τον άδικα. Εν της όρθρης εμελέτωνησέ, ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των περίγων σου αγαλιάσουν. Κολλήθη η ψυχή μου πίσω σου, εμούδε αντελάζει το εις δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, υπέρασε και έκραξα και ενηχτή εναντίον σου. Εισερθέτω ενώπιόν σου η προσευχή μου, πλήνων το ούσου στην θέση μου. Ότι εμπλήστη κακόν η ψυχή μου και η ζωή μου το άδει ήγησε. Προσελογίστη μετά των καταμενόντων εις λάχων, εγεννήθη ως και άνθρωπος αβοήθητος, εν εκρής ελεύθερος. Ως ή τραυματίε κατέφερντες εν τάφο, ο ρούπερ μύστης, έτυχε αυτή εκ του σπυρός σου απόστησαν. Έθεντό με κάτω κατ' τάφο, εν σκοτεινή σκέψη για θανάτου. Επεμέθη στη νύχη το θυμό σου, και πάντα στους μετεωρισμούς σου επίγοντες επεμέ. Εμάκρινα στους μισθούς μου εγώ, έθεντό με θέλημα εαυτής. Παρεδόθην και ούτως εμπορευόμοι, οι οφθαλμοί μου ειστέλισαν αυτοτοχίας. Εκέκραξα προς Κύριε, όλη την ημέρα μου επέθεσα προς τα σπήρας μου. Μη της νεκρής πυρίζεις θαυμάσια, οι ιατροί αναστήσουν και εξομολογήσουν τέση. Μη διηγήσετε της εν το τάφο το έλεό σου, την αλήθειά σου εν τη απολία. Μη γνωστήσετε εν το σκότη τα θαυμάσια σου και η δικαιοσύνη σου εν γη επιρρυθισμένη. Απόκοσε, Κύριε, και έκραξα και το πρωί του ψυχή μου προφάσισε. Είναι την Κυρία από αυτή την ψυχή μου, αποστρέφει στο πρόσωπό σαν μου. Το φως είμαι εγώ και εν κόπης εκνεότητός μου, υψωθήστε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επεμέντη ήλθον εωργές σου, οι φουμερισμοί σου εξετάραξένε. Η κύκλος άμεως είδωρ όλη την ημέρα περιέσχον με άμα. Εμάκρινα σε φεγού, ήλων και πλησίων και τους γνωστούς μου αποταλαιπωρίας. Κύριε, ο Θεός της σωτηρίας σου υπέρασε και έκραξα και ενηχτή εναντίον σου. Εισερθέτω εναντιόν σου η προσευχή μου, πλήνων Θεού σου στην θέησή μου. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα του Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθά μου πάσα στα ανταποδόσεις αυτού. Τον επιλατεύοντα πάσα στα ανομία σου, τον ιόμενον πάσα τα σμός σου. Τον λυτρούμενον εκφορά στη ζωή σου, τον στεφανούνταν σε ενεργέν και εκτιμή. Τον επιπλώνονταν αγαθή στην επιθυμία σου, αναγεννηστίζεται ως αετού η νεότη σου. Ιών ελεημοσύνας ο Κύριος και πρίμα πάση της αντικουμένης. Και γνώρισε τα σοδούς αυτού, τον Μωυσή της Υιής Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Φτύρμον και ελεημόν ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ου πιστέλος ορκιστίζεται, ουδέ εις τον αιώνα μηνύει. Ου κατά τας ανομίας ημών επίησε ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών απατέλευε ημίν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης, κρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επί τους σκοπημένους αυτών. Καθώς απέχουσιν ανατολέα βουδισμών, εμάκρυνε να φημών τας ανομίας ημών. Καθώς η
κτήριν πατήριους, που κτήρισε Κύριος τους κοπουμένους αυτών, ότι αυτός έπνο το πλάσμα ημών, εμνίστιο του κούσες μεν. Άνθρωπος ως υπόρτωσε η μέρα αυτού, ως και άνθρωπος του αγρού ούτως εξαρτήσει. Ότι πνεύματι ήρθεν, εν αυτό και ούκ υπάρξει και ούκ επιγνώσετε έτσι των τόπων αυτού. Το δέλεος του Κυρίου από του αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον της φυλάσσους την διαθήκην αυτού και με βλημένους των εντολών αυτού ποιήσε αυτάς. Κύριος εν του ουρανό ητήμωσε των θρόνων αυτού και η βασιλεία του πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί ισχύοι ποιούντες των λόγων αυτού, που ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού, οι ποιούντες το θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτης και την σήμα την αλήθειά σου. Εισάκουσον με την δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις κρίση μετά του δού σου, ότι ούτε και οθήσεις και ενώπιόν σου παρθώ. Ό,τι κατευθύνεις με εντός της ψυχής μου, εξαπίνωσε η ζωή της ζωής. Κάθεσαι να σου κινήσω τους νεκρούς αιώνους και οι κυρίες των που είναι μία ταράχη θαρία. Εμείς την ημερά να βιώνουμε μελέτησα, επάσα της έλλης σου εγγύημαση του καιρών σου εναντέλφου. Διεφέτησα προς ένταση μου, η ψυχή μου όχι ανεβρώσει. Ευτύχης άκουσον την Κυρία εξήνει και το πνεύμα μου, ή αποστρέψου στο πρόσωπο του Αγίου και ορθίσουν τις κατεβαίνους εν χάρη. Άκουσον την Κυρία και το Υιβρεβαίο σου όταν μπορεί και η σύγχυση. Τότε σώπουν Κύριε ερωτών να διχωρέψουμε ό,τι προσδία την ψυχή μου. Έτσι εγώ με το ενδρόν την Κύριε και προς εγκατεύθυνο, είδα σώπουν και είδα θέλημά σου και εσύ διορτός σου. Νηδήν του Κυρίου δεηθούμε. Βέρνησαν τα μυρίμη σχέδια σου Κυρία στο ψυχόλυμο του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ της ειρήνης του παντός κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και στο βάθον ενώσεως του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ του Αγίου οίκου του κέντρου ταπίσεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιότερον αυτόν του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ του Πατρός και του Επισκόπου ημών Τιμοθέου, του Τμήου Προσβυτερίου της Χριστό Διακονίας, παντός του Κτήρου και του λαού του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ του ευσεβού συμμονέτου της πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και των μεταξυράν θάλασσαν και έρευνο Χριστού ημών στρατού του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ της πόλεως τάκτης πάσης πόλεως και χώρας και των πίστικων των αναυτές του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ ευκαιρασίας αέρων χωρίας των κακών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ πλειόδων διχορούδων ουσούδων απλώτων εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθούμε. Υπέρ Χριστίνε ημάς από βάσης λήψεως οργής και της και ανάγκης του Κυρίου δεηθούμε. Λαγούς όσους ελέγξουν και διεπιλέξουν ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Πανηγίας Αφράδου και υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ο Θεοτόκου και η Παπτέρου Μαρίας, τα πάντα των Αγίων ημών έξαντες έμπρους και αλλήλους, και πάσχη ζωήν ημών Χριστόν τον Θεό παραθόμεθα. Πρέπει σε πάσα δόξα και μη και προσχήρηση στον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιάη, εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
αυτής κακά, Κύριε, πρόσθες αυτής κακά, της ενώσεις της γης. Alleluia.
Θεός της ηχάρητη. Kyrie eleison. Παναγία Σαν Πάντρε, υπερευλογημένης εδώσου, δεσποινής μου Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, τα πάντα των Αγίων μνημονεύσατε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσα τη ζωή μου, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σ' όλο το κράτος και σου έστερη βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και Ευαγγελίου Πνεύματος νυν και αεί, ύψος αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ορνικός ήλθες μοίρασιν δάκρυση, κατά καιρούς ασμούν, ως η φιλάνθρωπε, και της οδείας των κακών λυτρούνται την κελεύση σου, νέον δε την χάριν σου, μαθητής ο ακάριστος, ταύτην αποβάλλεται, και γοργόρος συμφίρεται. Φιλαργυρία απεμπολώσε, δόξα Χριστέ τη ευλαμία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ορνικός ήλθες μοίρασιν δάκρυση, κατά καιρούς ασμούν, ως η φιλάνθρωπε, και της οδείας των κακών λυτρούνται την ελεύση σου, νέον δε την χάριν σου, μαθητής ο ακάριστος, ταύτην αποβάλλεται, και γοργόρης συμφίρεται. Φιλαργυρία απελπολώσε, δόξα Χριστέ τη ευσταθία σου. Ιούδας ο Πόντιος φιλαργυρίας ερών, προδούνε σε Κύριε τον θησαυρόν της ζωής, δολίος επέτησε, πότε και παρηνήσας έχει προς Ιουδαίους, λέγει της παρανόμης, τιμή θέλετε δούνε, καβώ παραδώσω ημί, εις το σταυρό σε αυτόν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιούδας ο δόλιος φιλαργυρίας ερών, προδούνε σε Κύριε τον θησαυρόν της ζωής, δολίος ενελέτησε, όθεν και παρηνήσας, έχει προς Ιουδαίους, λέγει της παρανόμης, τιμή θέλετε δούνε, καβώ παραδώσω ημί, εις το σταυρό σε αυτόν. τι πόλη εγκλασμό ανεβώ αηδήρμα, εκμάσους αθερμός τους ακράλους σου πόδας, τρίξιν της κεφαλής αυτής και εκ βάθου στενάζουσα, μία πόση με μη δευτελήξη Θεού, αλλά δέξε με μετανοούσα και σώσον, ως μόνος φιλάνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
νικητεύσομαι. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία ορθή ακούσαμε το Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Όσκομε. Το καιρό εκείνο εμαρτύριο όπλος μετά του Ιησού, ότε τον Λάζαρον εφώνησεν εκ του μνημείου και ήγερεν αυτόν εκ νεκρών. Δια τούτο και επίτησεν αυτό ο όπλος ότι ήκουσε τούτο αυτόν περιποιηκένε το σημείο. Ιούν Φαρισαίοι είπαν προς εαυτούς, θεωρείται ότι ούκ οφειλείται ουδέν, είδε ο κόσμος ο πίσω αυτού απήλθε. Ήσεν αδετίνες Έλληνες εκ των αναβαινόντων ή να προσκυνήσουσιν εν τη εορτή, ούτε ούν προσήλθον Φιλίππο, το από Βισταϊζά της Γαλιλαίας και ρώταν αυτόν λέγοντες, Κύριε θέλουμε τον Ιησούν ειδήν. Έρχεται Φίλιππος και λέγει το Ανδρέα και πάλι Ανδρέας και Φίλιππος λέγουσι το Ιησού. Ο δε Ιησούς απεκρίνατο αυτής λέγον, ελήλυθεν η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Αμήν αμήν λέγω ημίν, εάν μη ο κόβος του σύτου πεσώνει στη γη να αποθάνει, αυτός μόνος μένει. Εάν δε αποθάνει, πολύ κακόν φέρει. Οφειλών την ψυχήν αυτού απολέσει αυτή, και ο μισόν την ψυχήν αυτού εν τον κόσμο τούτο, η ζωή αιώνιο φυλάξει αυτήν. Εάν εμεί διακονήτης, εμεί ακολουθήτω, και όπου ημί εγώ, εκεί και ο διάκονος ο εμός έστε. Και αν της εμεί διακονεί, τιμήσει αυτόν ο πατήρ. Νυν η ψυχή μου τετάρακτε, και τι είπω, Πάτερ σώσομαι εκ της ώρας ταύτης, αλλά δια τούτο ήλθον εις την ώραν ταύτη. Πάτερ δόξα σώσου το όνομα. Ήλθε νουν φωνή εκ του ουρανού, και δόξασα και πάλι δοξάσω. Ουν όπλος ο εστός, και ακούσας έλεγε φροντίν και γονένε. Άλλοι έλεγον άγγελος αυτόν ελάληκεν, απεκρίθη ο Ιησούς και είπε, ούδι εμέ αυτοί φωνή γεύωνεν, αλλά και ημάς. Νυν κρίσεις εστί του κόσμου τούτου, νυν ο άκρος του κόσμου τούτου εκκληθήσετε έξω. Καγώ για να σωθώ εκ της γης, πάντα σε ευχήσω προς εμεαυτόν. Τούτο δε έλεγε σημαίνον ποιο θανάτο έμεινε να αποκλείσκει, απεκρίθη αυτό ο όπλος. Εμείς ακούσαμεν εκ του νόμου ότι ο Χριστός μένει στον αιώνα, και πόσοι λέγεις ότι δει υψωθεί με τον Υιόν του ανθρώπου, τις έστειν ούτως ο Υιός του ανθρώπου, είπε νουν αυτής ο Ιησούς. Έτσι μικρόν χρόνο το φως με θυμώνεστη, περιπατείτε ως το φως έρχεται, ή να μη σκοτία ημάς καταλάβει, και ο περιπατώνει τη σκοτία, ούκ είδε που υπάρχει. Εώς το φως έρχεται, πιστεύετε εις το φως, ή να ή φωτός γέννηστε. Ταύτα ελάτησεν ο Ιησούς και απελθόν εκρύβει από Αυτόν. Το σάφτα δε αυτού σημεία περιποιηκότος έμπροσθεν Αυτόν, ούκ επίστευον εις Αυτόν. Είναι ο λόγος Ισαΐου του προφήτου πληρωθέων είπε, Κύριε, τις επίστευσε τη αγωγή ημών και ο βραχίων Κυρίου τίνη απεκαλύφθη, δια τούτου ούκ η δύνατο πιστεύει ότι πάλι είπεν Ισαΐας. Τετύφλωγεν αυτόν τους οφθαλμούς και επεκόλεγεν αυτόν την καρδία, την αμή είδωση της οφθαλμής και νοήσουσε την καρδία και επιστραφώσει και ιάσομαι αυτούς. Ταύτα είπεν Ισαΐας, ότι είδε τη δόξαν αυτού και ελάλησε περί αυτού. Όμως μένει και εκ των αρχόντων πολλοί επίστευσαν εις αυτόν, αλλά δια τους Φαρισαίους ούχ ομολόγων ή να μη αποσυνάγωγοι γένονται. Ηγάπησαν τη δόξα των ανθρώπων μάλλον υπέρ τη δόξα του Θεού. Ιησούς δε έκραξε και είπε, ο πιστεύουν εις εμέ, ου πιστεύει εις εμέ, αλλά εις τον πέψαντά με, και ο θεωρών εμέ θεωρεί τον πέψαντά με. Εγώ φως εις τον κόσμο ελήλθα, ή να πάσω πιστεύουν εις εμέ, εν τη σκοτία μη μείνει. Και αν της μη ακούσει των ρημάτων και ου μη πιστέψει, εγώ ου κρίνω αυτόν. Ου γαρήλθον ή να κρίνω τον κόσμο, αλλά ή να σώσω τον κόσμο. Ο αθετών εμέ και μη λαμβάνουν τα ρήματά μου, έχει τον κρίνοντα αυτόν. Ο λόγος τον ελάλησα, εκείνος κρινεί αυτόν εν τη εσκάπη ημέρα. Ότι εγώ έξε με αυτού ούκ ελάλησα,
παροπέψας με πατήρ, αυτός μια εντολήν έδωκε, τι είπω και τι λαλήσω. Και είδα ότι η εντολή αυτού ζωή αιώνιος εστί, άον εγώ λαλώ, καθώς ειδικέμαι ο συνέδριο των ανώμων και γνώμων
Αγίας Αφράντου, υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινήσιμο Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, τα πάντα των Αγίων μνημονεύσατε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Σίγαρα βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των σχόλιμων και σε τη δόξα να απέβουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπέρ την πόρνην αγαθέα νόμη σας, δακρύο νόμου προς ουδαμώσει προσήξα, αλλά σιγή δεόμενος προς πίπτωση, πόθο ασπαζόμενος τους αγράντους του κόδας, όπως με την άφηση ως δεσπότης παράσκης των οφειμάτων φράζων της σωτήρ. Εκ του γοργόρου των έργων μου ρίσε με. Εκ του γοργόρου των έργων μου ρίσε με. Πρώην άσωτος γυνή, εξέφνης όφρον όφθη, μισήσασα τα έργα της εσχράς αμαρτίας και η δονάς του σώματος, διενθυμωμένη την εσκήνη την πολλήν, και κρίση της κολάσεως, είναι υποστόση πόρνη και άσχοτη. Ον περί πρώτος πέλο και το ούμε, αλεμένος τη φαύλη συνηθία ο άφρον. Η πόρνη δε γυνή και το ηθίσα, και σπουδάσασα ταχύ, ήλθε βοώσατος των λιτρωτήν. Φιλάνθρωπε και εκτήρμων, εκ του γοργόρου των έργων μου, ρίσε με. Φιλάνθρωπε και εκτήρμων, εκ του γοργόρου των έργων μου ρίσε με. Το 10 του αυτού μηνός, μνήμη του Οσίου Πατρός ημών Βασιλείου και Επισκόπου Παρίου του Ομολογητού. Και αυτή η μέρα εν έτη εξ αρχής 1450, ανεκομίστη η τιμία ζώνη της υπεραγίας δεσποίνης ημών Θεοτόκου από της επισκοπικής ζήλας επί την βασιλίδα των πόλεων επί Κωνσταντίνου και Ρωμανού των Πρωτοφυρογέννητων. Μετά δε ταύτα ύστερον μετετέθη εν τη Αγία Σωρό των Χαρκοπατρίων κατά την 31η του Αυγούστου μηνός. Και αυτή η μέρα μνήμη της Οσίας Μικρός ημών Αμφούσης, θυγατρός βασιλέως Κωνσταντίνου του Πέμπτου. Και αυτή η μέρα μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Δήμη και Πρωτίωνος. Και αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος Αρτέμονος. Και αυτή η μέρα μνήμη των Αγίων Τριών Μαρτύρων Μινά, Δαβίδ και Ιωάννου. Όσιος Ακάγιος ο νέος, όντι κατά το Άγιον όλο σκήτη του Καυσοκαλυμβίου ασκήσας κατά το έτος 1730 εν ειρήνη τελειούται. Η Αγία και Μεγάλη Τετάρτη, της αλειψάσης των Κύριων μύρο πόρνης γυναικός, μίαν ποιήστε οι θεότατοι πατέρες εφέσπισαν, ότι πρώτους του Κυρίου Πάθους μικρόν του το γεύωνε. Αλλά τον νοητό μύρο Χριστής, Χριστέ ο Θεός, των επειρήτων παθών ελευθέρωσον και ελέησον ημάς ως μόνος Άγιος και φιλάνθρωπος. Αμήν. Απολυτρώσεως, αλευώ, πάντα
εις αυτού, ενείτε αυτόν, κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, σε τον της Παρθένου, Υιον, πόλη επιγνούσα Θεόν, έλεγεν εν πλαθμό οδείς οπούσαν, ως δακρύων αξία πράξασα, διαλύσον το χρέος ως κακότους πλοκάμους, αγάπησον φιλούσαν, την δικαίως μισουμένη, και πλησίον τελών σε κηρύξω, ευεργέτα φιλάνθρωπε. Ενείτε αυτόν εν οίκος άρμικος, ενείτε αυτόν εν ψαλτήριο και κιθάρα, το πολυτίμη των μύρων η πόλη έμειξε μετά δακρύων και εξέχαινει στους ακράντους πόδας σου καταφυλούσα, εκείνην ευθύς δικαίωσας, ημίν δε συγχώρησιν δόρισε, ο παθών υπέρ ημών και σώσον ημάς. Ενείτε αυτόν εν τη πάνω και φορώ, ενείτε αυτόν εν κορδές και
ευχαριστούμε Συ δια τη μεγάλη σου δόξα.
Κύριε Βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονογενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο αγνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον, την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίρον, τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέηση ημών, ο κατήμενος εν δεξιά του Πατρός, και ελέησον ημάς. Ότι σύ μόνος Άγιος, σύ μόνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός, αμήν. Καθεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου στον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Κύριε καταφυγή, εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε ελέησόν με, ίασε την ψυχή μου, ό,τι ηματώσει. Κύριε προσέ κατέφυγον, δίδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ό,τι σύ ο Θεός μου. Ό,τι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου ψώμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου, της γινός που είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη εσφαίρα ταύτη αναμαρτήτους πλάκτηνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των Πατέρων ημών, και εν ετών και των δοξασμένων, το όνομά σου εις τους αιώνας, αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος σου ετοιμάς, καθάπερη πείσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, πότισόν με της δικαιώμασής σου. Κύριε, το έλεος σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήτης. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δώσουμε την Υιοθενή δέση ημών του Κυρίου. Κύριε ελέησον. Λαούς όσων ελέησον και διεπίλεξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Την ημισφαίρα πάσα τελεία αναγκαία ειρηνική και αναμάρτητον παρά του Κυρίου επισόμνεθα. Παράσκου, Κύριε. Αγγελών ειρηνής πιστών οδηγών φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών παρά του Κυρίου επισόμνεθα. Παράσκου, Κύριε. Συγγνώμη και άποψη των αμαρτιών και των λιμενημάτων ημών παρά του Κυρίου επισόμνεθα. Παράσκου, Κύριε. Καλά και ξεπέρατε τις ψυχές ημών και ειρήνη των κόσμων παρά του Κυρίου επισόμνεθα. Παράσκου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά του Κυρίου επισόμνεθα. Παράσκου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνον ευαίσθητα ειρηνικά και καλήν απολογία, δύναμη του φοβερού βήματος του Χριστού επισόμνεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εδόξου, δεσποινήσιμο Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρία, τα πάντα των Αγίων ημών εύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών τους ο το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι Θεός ελέησου εκτιμών και ορθοδροπίας υπάρχεις και συνειδόξαν να παίρνουμε του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Πνεύματι σου. Στεφαλάς ημών και κυριοκλίνομαι. Συ, Κύριε. Κύριε και των ψηλής κατοικών και τα απειλά χωρών και των παδεφών σου όμορ επιβλέπουν την πάσα την κρίση, εσύ εκκλίνω με τον αυτιάν της ψυχής και τους ώμους και διόμορφά σου Άγια Αγίων, έκθερον τη χείρο στην ώρα των εξηγείου και τη θητηρίου σου και ευλόγησον πάντες εμάς και τι μάτωμεν εκουσίως ή απουσίως τους αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπόλοιπον δωρούμενος ημί τα εγκόσμια και παγκόσμια αγαθά σου. Σόγαρε εσύ του λαή και σώζει ημάς ο Θεός ημών και σε τη δόξα να παίρνουμε, Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σήμερον ο Χριστός παραγίνεται εν τη γη του Φαρισαίου και γίνει αμαρτωλός
Ω
νοημάτων σου αβίσους, εις εξυχνιάσει ψυχοσώστα του σωτήρου μου. Τα αφιχριστικά τούτου αλόγια της λαμπρής ποιήτριας του Βυζαντίου Κασιανής είναι τα πιο αξιοπρόσεκτα από όλο το εξαίρετο ποίημα της. Αυτή η αντίθεση της μεγάλης αμαρτωλότητας του ανθρώπου και της άπειρης αγιότητας του Χριστού πρέπει να μας προβληματίσει όλους και να μας οδηγήσει στην νοητικότερη πράξη του κόσμου που είναι η αληθινή μετάνοια. Βασικά τρία πράγματα ας προσέξουμε σήμερα. Πρώτον, το υπέροχο ποίημα της Κασιανής του Συνολότου. Δεύτερον, το πανανθρώπινο θλιβερό γεγονός της αμαρτίας. Και τρίτον, το πανεφρόσινο γεγονός της μετανοίας και αφέσεως των αμαρτιών. Η Κασιανή υπήρξε σπουδαία ποιήτρια του 9ου μετά Χριστού αιώνα, στην Κωνσταντινούπολη. Ήταν αγνή νέα και κακώς ταυτίζεται από πολλούς με την αμαρτωλή του Ευαγγελίου. Έγραψε πολλούς εκκλησιαστικούς ύμνους. Αναφέρομαι τρία παραδείγματα. Έγραψε εκτός από το ποίημα «Κύριε, οι εν πολλές αμαρτίες» και το δοξαστικό του εσπερινού των Χριστουγέννων, «Ακούς το μοναχίσαντος επί της γης» και τους πρώτους ηρμούς του κανόνου του Μεγάλου Σαββάτου, «Κύμα τη θαράσης». Το ποίημα είναι γεμάτο χάρη και λογοτεχνία. Είναι νεότερη έκδοση του καταπληκτικού 50ου ψαλμού της Μετανοίας. Το ποίημα ακόμη μας επιθυμίζει την παραβολή των παραβολών και μαργαρίτη των παραβολών και περίληψη όλου του Ευαγγελίου, την ασύγκριτη παραβολή του ασώτου Ιού. Ιδιαίτερες αξίες, όπως είπαμε τα λόγια που ξεχωρίσαμε, αμαρτιώνουν τα πλήθη των κρυμάτων σου αβίσους της εξυχνιάσει ψυχοσώστα σωτήρ μου. Ό,τι είναι ένα ταδί καπνίζω μέσα στη θάλασσα, κάτι παρόμοιο και κάθε αμαρτία μπροστά στο άπειρο έλεος του Θεού. Αμαρτία είναι κάθε παράβαση του νόμου του Κυρίου εν έργο, λόγο και διανία. Ο Απόστολος Παύλος την ονομάζει ευπερίστατον και γι' αυτό ο Κύριος άρχισε το δημόσιο του έργο με το κήρυγμα της μετανοίας, λέγον επιλέξει μετανοείται. Ο Ιώβ, ο πολυπαθής, γράφει πολύ ψυχολογημένα. Εις καθαρός έστε από ρήπου, αλλοδίσει αν και μια ημέρα ο βίος αυτού επί της γης. Ο Ιερός Χρυσόστομος, ως βαθύς ανατόμος της ανθρώπινης καρδιάς, σημειώνει ότι η αμαρτία συσκιάζει το ηλεκτρέν εαυτής πρώτου πραχθήνε, επιδάν δε πραχθεί. Τότε μάλιστα φαίνεται αυτή των βλαβερών. Με άλλα λόγια, η αμαρτία κρύβει την ασχήμια της πριν την πράξη, ενώ μετά φέρνει όλη την αηδία και πικρία της. Ο Μέγας Κανόνας ονομάζει την αμαρτία κλειών βαρύ, 4 φορές. Ένας σύγχρονος λόγιος ιεροκήρυκας αποκαλεί την αμαρτία ύφαλο και αναφέρει μάλιστα τραγική ιστορία ναυτικού. Γράφει ότι κάποτε ένας καπετάνιος θέλησε να διαψεύσει ένα χάρτη που παρουσίαζε ένα ύφαλο στην περιοχή της Ιταλίας. Έτσι κάποια ημέρα πέρασε από πάνω από το βράχο και έγινε ναυάγιο. Και παρατήρησε ο καταφερός συγγραφέας, ο ύμνηστος Μητροπολίτης Νικαίας Γεώργιος, το βαπτιστόχαστο βιβλίο του «Φως της τριβής μου», το ίδιο παθαίνει και όποιος επιχειρήσει να διαψεύσει τον χάρτη του ουρανού, δηλαδή το Ευαγγελικό νόμο, και υποτιμήσει το πνευματικό ύφαλο της αμαρτίας. Για να αποφύγουν οι άνθρωποι τα ηθικά ναυάγια, ο Θεός καλεί όλους κατά του με τα λόγια «Δεύτε διαλεκτώμεν» και «Δεύτε προς με, πάντε οικοποιώντες και επιφορτισμένοι κακό αναπαύσω εμάς». Η μετάνοια θεωρείται η πιο ηρωική πράξη του ανθρώπου. Κάποιος συγγραφέας το 10ο μετά Χριστού αιώνα λέγει ότι και από την Ιεραποστολή η μετάνοια είναι πιο θεόφιλης. Η άφεση των αμαρτιών είναι το πρώτο δώρο του Αναστάντος Κυρίου. Ο νεότερος Άγιος Νικόλαος Καβάσιλας, 14ος αιώνας μετά Χριστόν, μας επιθυμίζει ότι ορισμένοι Χριστού ως Εκκλησία πρέπει να έχουμε νου Χριστού και αισθήσεις καθαρές, όπως ψέλνουμε τη Μεγάλη Πέμπτη, και φωτεινή όλη την ύπαρξη.
Μεγάλα παραδείγματα ειλικρινούς μετάνοιας έχουμε πολλά από τη Παλιά Διαθήκη και την Καινή Διαθήκη και την παγκόσμια ιστορία, όπως τον Δαβίδ, Πέτρο, Παύλο, Χριστή, Αυγουστίνο και τόσους άλλους. Τέλος, γι' αυτό έχει ιδιαίτερα σημασία ποτέ να μην αναβάλουμε τη μετάνοιά μας, γιατί το μέλλον δεν είναι δικό μας. Ένας ιεροκήρυκας στην Αμερική έδωκε προθεσμία στους ακροατές του να μετανοήσουν σε μια εβδομάδα. Το ίδιο όμως βράδυ, ξαφνική πλημμύρα έπνιξε τους πιο πολλούς, χωρίς φυσικά να έχουν μετανοήσει. Γι' αυτό τώρα, ας μετανοήσουμε για κάθε μας κακία. Και ας λέμε συχνά με βαθιά συναίσθηση αμαρτωλότητας το βαθιστόχαστο ερώτημα της Κασκανής. Αμαρτιώνουν τα πλήθη και κρυμάνουν σου αβύσσους. Τι σε εξηγνιάσει, ψυχοσώστα σωτήρ μου. Αγαθόν το εξομολογήστε το Κυρίο και ψάλει το όνομα τι σου ύψιστε, το αναγγέλει το πρωτοτριό σου και τη λύθιά σου καταλήγει. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστητη τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείας ημών, ένικεν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ενίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εκ της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον και άφηση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιάη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπέρ την πόλην αγαθέ, ανομίσας δακρύων, όμπρος, ουδαμός, σύμπρος ή ξάλας, η γη δεόμενος, προσπίπτος ή πόθο, ασπαζόμενος του σαφράνου σου πόδας, όπως μη την άφεση, ως δεσπότης παράσκης, των οφλημάτων κράζων τη σωτήρ, εκ του βορβόλου των έργων μου ρίσεμε. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στην τιμιωτέρα του το χερουβίμ και ενδοξωτέρα να συγκρίτως των σεραφείμ. Την αδιαφόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Εν ονόματι Κυρίου, ευλόγησον Πάτερ. Ον ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια εν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εποράνια βασιλεύ τους Χριστούς άρχοντας ημών στερέωσον, την πίστη στήριξον, τα έθνη πράινον, τον κόσμο ειρήνευσον, την Αγία Εκκλησία και την πόλη ταύτην καλώς διεφύλασον, τους παραπερφόντες πατέρας και αδελφούς ημών εν σκηνές δικαιοτάξεων, και εμάς σε μετανία και εξομολογήσει παράλαβος, αγαθός και φιλάνθρωπος. Κύριε και Δέσποτα της ζωής μου, πνεύμα αγίας, περιεργίας, φιλαρχίας και απολογίας τύχητος, πνεύμα δε σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης χάρης εύκολος του Δούλου. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δόρισα τα ιερά τα μαπτέσματα και μην κατεκρίνε το αδελφό μου, ότι ευλογητός εις τους αιώνους των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Ναι,
σωμάτων, οικεσίας του Τιμίου και δόξου προφήτου του Ανδρόμου και του στο Ιωάννου, των Αγίων Δόξων και Μανευθύμων Αποστόλων, των Αγίων Δόξων και Αγγλίκων Μαρτύρων του Νοσίου και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίου και Δόξου Ιερομάρτυρου Σεραφείμ, Αρχιεπισκόπου Φαναρίου και Νεοπολίτου Θεοδοτροπού Προστάτου ημών και πάντων των Ιερά Μητροπόλητα Άκη Διαλεψάντων των Αγίων, του Αγίου και Δόξου Μεγαλομάρτυρου Δημητρίου του Μεροπλήτου, του Αγίου και Δόξου Προφήτου Ηλιού του Δεσβήτου, του Αγίου και Δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του Τετραημέρου, του Οσίου και Νεφόρου Πατρός Σιμών Παϊσίου του Αγιορείτου, του Αγίου Πατρός Σιμών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θωματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεματόρων Ιωακήμ και Άννης και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσει εμάς ο αγαθός Πινάδος και ελεήμων Θεός. Αύριο το πρωί θα τελειστεί προηγιασμένη την λειτουργία μόνο στον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής Μαρσάλης. Το Ιερό Ευχέλιο θα τελειστεί ώρα 5:30 το απόγευμα και 7:30 θα ακολουθήσει η ακολουθία του ενκτήρους του μυστικού δείπνου. Θα παρακαλέσω πάρα πολύ στην αγάπη σας, όσες κυρίες έχουν τη φιλοτιμία λίγο να μας βοηθήσουν, γιατί πέραμε το πρωί τα αυγά για να τα βάψουμε και να τα πειράσουμε την ημέρα της Αναστάσεως το βράδυ. Έξω υπάρχει και το σιδέρο μου και η Εύη που πέρανε η χώρα, να σας δώσω το πέντε σοκολάκι, ώστε να τα βάψετε στο σπίτι σας και να μας τα φέρετε πέντε το βράδυ, ώστε να τα συσκευάσουμε και να σας τα χαρίσουμε και όλες την ημέρα της Αναστάσεως το βράδυ. Χρόνια πολλά και ευλογημένους σε όλους και καλό βράδυ. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς του τάξη πάντα και τους βοήθειες σε όλους. Καλό βράδυ. Έγινε Κωστέ. Καλά. Τι κάνεις? Κάτσε τώρα, δεν σε παίρνει. Τι κάνεις? Το πάνω στο βόλι, έκανα χιλή. Άλλη φορά το όχι, μας το όχι, Κάνα κάτω μας το έβαλα και δυο πηδούλες, καλά.